Στις γαλλικές ακτές της Μεσογείου βρίσκεται η αρχαιότερη πόλη της Γαλλίας, η οποία ιδρύθηκε πολλούς αιώνες πριν από την εμφάνιση των Φράγκων. Η Μασσαλία. Η ιστορία της Μασσαλίας αρχίζει από το 600 π.Χ. περίπου, όταν στην πόλη έφτασαν Έλληνες από την αρχαία ελληνική πόλη της Ιωνίας, Φώκαια. Οι Φωκαείς περίπλευσαν τις βόρειες ακτές της Μεσογείου από την Μικρά Ασία μέχρι και τον κόλπο του Λέοντα, όπου βρήκαν πρόσφορο έδαφος για να δημιουργήσουν μια αποικία όπου θα βοηθούσε στο εμπόριο και στην οικονομική ανάπτυξη της μητέρας πόλης. Τον 4ο αιώνα π.Χ. η Μασσαλία είχε γίνει μία από τις 3 ισχυρές πόλεις της δυτικής λεκάνης της Μεσογείου. Οι άλλες 2 ήταν οι Σιρακούσες και η Καρχιδόνα. Η Καρχιδόνα, αποσκοπώντας τον πλήρη έλεγχο της Δυτικής Μεσογείου εις βάρος των ελληνικών πόλεων κρατών, είχε επεκταθεί και είχε αποκτήσει τον έλεγχο των βορείων ακτών της Αφρικής από την περιοχή της σημερινής Λιβύης μέχρι το Μαρόκο, της Σαρδινίας, ενός μέρους της Σικελίας και των νοτίων Ιβηρικών ακτών της Μεσογείου, καταστρέφοντας μάλιστα 2 εμπορικούς σταθμούς των Μασσαλιωτών, την Μενάκη και το Ημεροσκοπίον. Για τον Πυθέα, τα μόνα που γνωρίζουμε είναι πως ήταν ένας έμπορος από τη Μασσαλία. Οι λόγοι που τον όθησαν να κάνει το περίφημο ταξίδι του δεν είναι τεκμηριωμένοι. Λαμβάνοντας όμως υπόψη το πλαίσιο της εποχής, αυτό έγινε κυρίως για την ανακάλυψη νέων πηγών πρώτων υλών, όπως ο κασίτερος και το κεχριμπάρι, τα οποία ήταν σημαντικά για την παραγωγή όπλων και κερδοφόρων διακοσμητικών αντικειμένων. Πριν από το ταξίδι του Πυθέα, οι γνώσεις των Ελλήνων για τις βόρειες περιοχές της Ευρώπης ήταν περιορισμένες. Τα βόρεια όρια του γνωστού κόσμου μέχρι τότε ήταν οι βόρειες ακτές της Μαύρης Θάλασσας και οι ευρύτερες περιοχές των βορείων ακτών της Μεσογείου μέχρι το Γιβραλτάρ. Πέρα από αυτά τα όρια, οι ελάχιστες πληροφορίες που είχαν προέρχονταν από τις εμπορικές διαδρομές με τις βορειότερες χώρες, μέσω των οποίων ανέπτυξαν τους δικούς τους μύθους για αυτές. Κατά την ελληνική μυθολογία, η Υπερβορέα ήταν μια άγνωστη χώρα η οποία βρισκόταν πέρα από τον Βορέα, τον θεό του Βόρειου Ανέμου. Εξού και η ονομασία της. Κατά την τότε αντίληψη, στα βόρεια όρια του κόσμου επικρατούσαν ακραία καιρικά φαινόμενα, αέναο σκοτάδι, ενώ οι εκεί περιοχές ήταν μονίμως καλυμμένες από χιόνια και πάγους. Αυτό δείχνει πως οι πληροφορίες για το βαρύ χειμώνα της Βόρειας Ευρώπης είχαν φτάσει στους Έλληνες, πιθανότατα μέσω των εμπορικών διαδρομών, αλλά επειδή ως μεσογειακός λαός οι κλιματικές συνθήκες αυτές τους ήταν άγνωστες, τους έδωσαν μυθική μορφή. Ο Πυθέας αναχώρησε από τη Μασσαλία το 330 π.Χ. περίπου για τις υπερβόρειες χώρες. Η πρώτη γνωστή περιοχή που έφτασε ήταν η Μάχη. Οι πληροφορίες για το ποια διαδρομή ακολούθησε και τι μέσα χρησιμοποίησε για να φτάσει μέχρι εκεί δεν έχουν διασωθεί. Υπάρχουν 2 εκδοχές. Λόγω του ελέγχου των Ιβηρικών ακτών της Μεσογείου και του Γιβραλτάρ από τους Καρχιδόνιους, η μία εκδοχή είναι να διέσχισε με μια ομάδα ανδρών τη σημερινή Γαλλία και στις ακτές της μάχης να ναυπήγησε κάποιο ή κάποια πλοία ώστε να εξερευνήσει τις βορειότερες περιοχές. Η δεύτερη εκδοχή είναι να ακολούθησε τη θαλάσσια διαδρομή μέσω του Γιβραλτάρ, είτε συνοδευόμενος από κάποια νεοπομπή πολεμικών πλοίων της Μασσαλίας που θα τον προστάτευε από μια ενδεχόμενη επίθεση των Καρχιδονίων, ή να κατάφερε να πέρασε απαρατήρητος ταξιδεύοντας νύχτα και ανοιχτά των ακτών, καθώς οι Έλληνες είχαν αυτή την ικανότητα σε αντίθεση με τους Καρχιδόνιους που ταξιδεύαν πάντα μέρα και κοντά στις ακτές. Αφού πέρασε τη μάχη, έφτασε στις νότιες ακτές της Αγγλίας, όπου είδε τους γηγενείς Πρετάνους να εξορίσουν κασίτερο. Οι Πρετάνοι ήταν μια κέλτικη φυλή της Βρετανίας. Από την φυλή αυτή, ο Πυθέας κατέγραψε για πρώτη φορά το νησί ως Πριτανική, από την οποία, μέσω των μεταγενέστερων γεωγράφων, προέκυψαν οι ονομασίες Βρετανική, Βρετανικές νήσι και Βρετανία. Ο Πυθέας, παρατηρώντας και μελετώντας τα έντονα παλιροϊκά φαινόμενα της περιοχής, ήταν ο πρώτος που αντιλήφθηκε τη σχέση τους με τη θέση της Ελλήνης, κάτι το οποίο τεκμηριώθηκε επιστημονικά περίπου 2.000 χρόνια μετά από τον Εύτονα. Αφού έφτασε στις βόρειες ακτές της Βρετανίας, έπλεψε βορειότερα για 6 μέρες μέχρι που ανακάλυψε ένα νησί το οποίο ονόμασε Θούλη, για το οποίο δεν έχει διασωθεί κάποιο γεωγραφικό στοιχείο που να προσδιορίζει τη θέση του. Πολλοί σημερινοί ερευνητές εκτιμούν πως το νησί αυτό ήταν η Ισλανδία. Αν και το διάστημα των 6 μερών θεωρείται επαρκές για ένα πλοίο της εποχής να καλύψει μια τέτοια απόσταση, ο Πυθέας ανέφερε πως στη Θούλη, κατά το θερινό ηλιοστάσιο, ο ήλιος παραμένει πάνω από τον ορίζοντα καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας, κάτι που στην πραγματικότητα συμβαίνει εντός του αρκτικού κύκλου. Η Ισλανδία, έστω και οριακά, βρίσκεται εκτός, κάτι που σημαίνει πως εκεί, έστω και για λίγες ώρες, ο ήλιος δύει. Επίσης,
Ο Πειθέας ανέφερε πως η Θούλη ήταν μια κατοικημένη περιοχή και πως οι κάτοικοι της ζούσαν σε ένα πολύ ψυχρό περιβάλλον όπου οι γεωργικές δραστηριότητες ήταν περιορισμένες. Όλα αυτά τα στοιχεία παραπέμπουν σε κάποια από τις ακτές των ακτικών περιοχών της σημερινής Νορβηγίας, πιστεύοντας μάλλον πως ήταν μέρος κάποιου νησιού. Ίσως στο σημείο που παρατήρησε τον μεταμεσονύκτιο ήλιο να μην ζούσαν άνθρωποι και κάτοικοι που ανέφερε να ζούσαν κάπου νοτιότερα στις ίδιες ακτές, θεωρώντας τους ως κάτοικους της Θούλης. Από εκεί δοκίμασε να πλεύσει βορειότερα, αλλά μετά από μία μέρα συνάντησε την πεπηγεία θάλασσα, όπως ο ίδιος την ονόμασε, η οποία, όπως αναφέρει, ήταν ένα μέρος όπου ούτε η γη, ούτε το νερό, ούτε ο αέρας υπάρχουν χωριστά, αλλά μία ανάμειξη όλων αυτών που μοιάζει με θαλάσσιο πνεύμονα. Με αυτόν τον τρόπο, ο Πειθέας προφανώς περιέγραψε τους πάγους που συνάντησε στην επιφάνεια της θάλασσας και ίσως ο ψυχρός άνεμος ή κάποια χιονοθύελλα να τον έκαναν να το φανταστεί όλο αυτό κάτι σαν θαλάσσιο πνεύμονα. Καθώς από εκείνο το σημείο η θάλασσα ήταν αδιάπλευση, επέστρεψε προς τις ηπειρωτικές ακτές της Βόρειας Ευρώπης, στις ακτές της σημερινής Γερμανίας, ίσως και της Δανίας, όπου εκεί φαίνεται να έρθε σε επαφή με κάποιες γερμανικές φυλές. Από εκεί και έπειτα δεν γνωρίζουμε προς τα που συνέχισε, παρά μόνο πως επέστρεψε στη Μασσαλία. Το ταξίδι του Πειθέα επέκτηνε σημαντικά τις γεωγραφικές γνώσεις των αρχαίων Ελλήνων για τον κόσμο βόρεια της Μεσογείου. Τα άγνωστα όμως για τους μεσογειακούς πολιτισμούς πολικά φαινόμενα που περιέγραψε, ακόμα και το ίδιο του το ταξίδι, αντιμετωπίστηκαν με σκεπτικισμό. Ο Πειθέας αμφισβητήθηκε τον 3ο αιώνα π.Χ. από τον Ερατοσθένη, τον 2ο αιώνα π.Χ. από τον Πολύβιο, τον 1ο αιώνα π.Χ. από τον Στράβωνα, τον 1ο αιώνα μετά Χριστό από τον Πλίνιο και πολλούς άλλους σύγχρονους του αλλά και μεταγενέστερους του συγγραφείς. Παρ' όλα αυτά όμως, άντλησαν πληροφορίες από το ταξίδι του και τις συμπεριέλαβαν στα δικά τους έργα. Και χάριν αυτών των διατυπωμένων αμφισβητήσεων, σήμερα γνωρίζουμε πως από έναν Έλληνα της Μασσαλίας, ο αρχαίος κόσμος έμαθε για τις Βρετανικές νήσους, τους κατοίκους τους και τον τρόπο ζωής τους, έμαθε για το ψυχρό κλίμα των ακτικών περιοχών, την παγωμένη θάλασσα, το μεσονύκτιο ήλιο, την πολική μέρα και το πολικό σκότος, την σχέση της σελήνης με την παλήρια και άλλα πολλά. Ένας ακόμη εξερευνητής από τη Μασσαλία ήταν ο Ευθυμένης, ο οποίος σε αντίθεση με τον Πειθέα έπλευσε νότια για να εξερευνήσει τις αφρικανικές ακτές του Ατλαντικού. Οι γνώσεις των αρχαίων Ελλήνων τότε για την Αφρική περιορίζονταν στις βόρειες ακτές της. Η έρημος Σαχάρα ήταν το απροσδιόριστο νότιο όριο του τότε γνωστού κόσμου. Καθώς στις ευρύτερες περιοχές δυτικά της Αιγύπτου ζούσαν οι νομαδικές φυλές των Λιβύων, οι Έλληνες αναφέρονταν σε αυτό το γεωγραφικό κομμάτι με την ονομασία Λιβύη, την οποία στη συνέχεια καθιέρωσαν για όλη την Αφρική. Ο Ευθυμένης, κατά τον 6ο ή τον 5ο αιώνα π.Χ., απέπλευσε από τη Μασσαλία προς τον πορθμό του Γιβραλτάρ και από εκεί έπλευσε κατά μήκος των δυτικών ακτών της Αφρικής μέχρι που ανακάλυψε τις εκβολές ενός μεγάλου ποταμού, πιθανότατα του Σενεγάλη. Ο Ευθυμένης τον κατέγραψε με την ονομασία Νείλος, καθώς παρατήρησε πως το νερό αλλά και τα ζώα που ζουν εκεί είναι παρόμοια με εκείνα του Νείλου της Αιγύπτου. Ίσως να εκτίμησε πως ο Νείλος σε κάποιο άγνωστο σημείο της διαδρομής του χωρίζεται σε δύο ποταμούς και εκείνος να έχει μόλις ανακαλύψει την εκβολή του δεύτερου ποτάμου. Ο Ευθυμένης δεν φαίνεται να έφτασε νοτιότερα από τη Σενεγάλη και ως ένδειξη γι' αυτό είναι πως δεν έχει διασωθεί καμία άλλη πληροφορία από την εξερεύνησή του, ίσως διότι δεν είδε κάτι διαφορετικό από τις συνηθισμένες άγονες ακτές της ερήμου Σαχάρα. Αν έπλεε νοτιότερα, θα έφτανε στα έφορα εδάφη της Αφρικής και θα συναντούσε τις υποσαχάριες φυλές. Αυτές οι ανακαλύψεις θα ήταν πολύ σπουδαίες και ιδιαίτερα σημαντικές για να αγνοηθούν από τους γεωγράφους της εποχής και να μην συμπεριληφθούν στις αναφορές των διασωθέντων συγγραμμάτων της αρχαιότητας. Αντιθέτως, αν και ο ίδιος κατέγραψε το ταξίδι του, από αυτό έχει διασωθεί μόνο η ανακάλυψη του δεύτερου Νείλου, χάρη των αναφορών μεταγενέστερων συγγραφέων όπως του Σένεκα του Νεότερου, του Αθήνεου του Ναυκρατίτη και του Πλίνιου του Πρεσβύτερου. Ο Πειθέας και ο Ευθυμένης ήταν δύο πρωτοπόροι που διεύρυναν τον ορίζοντα του αρχαίου κόσμου, εμπλουτίζοντας την συλλογική γνώση της εποχής με νέα και πρωτόγνωρα γεωγραφικά δεδομένα. Η συμβολή τους στην ιστορία της γεωγραφίας και των θαλάσσιων εξερευνήσεων παραμένει αναντικατάστατη και εξαιρετικά σημαντική για την κατανόηση της αρχαίας γεωγραφικής σκέψης.